με αυτά που γίνονται αδελφοί στις μέρες μας. Η αποστασία, η ανομαλία, η πολέμη, δείγμα πως θα ξεσπάσει η οργή, αφού άρχισε και η ίδια η γη να τρέμει, γιατί φοβάται περισσότερο τον πλάστη της από εμάς όλους ανεξαιρέτως, και πιο πολύ τους ψευτοχριστιανούς που προσκυνήσαμε τον Τίμιο Σταυρό και φέτος. Όχι, αδελφοί μου, κανείς δεν τον προσκύνησε. Κάθε βιβλίο των Αγίων μας το γράφει. Είναι αδύνατο να προσκυνήσεις τον Σταυρό αν δεν παλεύεις να ξεφορτωθείς τα πάθη. Και ποιος παλεύει? Όλοι τα έχουμε και τα δεχόμαστε. Ποιος αγωνίζεται? Αχ, στα πνευματικά όλοι κοιμόμαστε. Μιλούν οι Άγιοι, μιλάει η Αγία Γραφή, μα από το ένα μπαίνει και από το άλλο βγαίνει αυτή. Ζούμε την αίρεση του οικουμενισμού, που αν υποκύψουμε ήρθε το τέλος μας του αγιασμού. Λίγοι κατάλαβαν ότι διώκεται η Ορθοδοξία. Μα αν έχεις πάθη, πώς θα παλέψεις αφού είσαι άρρωστος? Είσαι ευάλωτος στις επιθέσεις. Θα καταφέρεις να μείνεις όρθιος στην αληθινή την Εκκλησία και να μην πέσεις? Τον εαυτό σου τελικά αν δεν σταυρώσεις, δεν θα μπορέσεις σώο να τον παραδώσεις στα χέρια εκείνου που ψηλά τον περιμένει. Χωρίς σταυρό δεν θα σωθείς, ψυχή μου άσπλαχνη και κακομαθημένη. Ειλικρινά, αν αγαπούσες τον Σταυρό, θα ζούσες τη ζωή του εσταυρωμένου. Θα πέταγες από την καρδιά σου το κακό, τα πάθη σου ένα-ένα στο λεπτό και θα έβλεπες το τι χαρές σε περιμένουν. Τις αμαρτίες σου, καημένη μου, τις ξέρεις, μα τις ανέχεσαι. Τα ίδια κάνεις συνεχώς, γι' αυτό και υποφέρεις. Κατηγορείς τους ψευδαδέλφους και ασεβείς. Γιατί νομίζεις πως καλύτερη εσύ είσαι? Την καλοπέραση κοιτάς και επιθυμείς. Δεν αγωνίζεσαι αρκετά για να σωθείς. Του Σταυρού εχθρός, σου λένε οι Άγιοι, έτσι είσαι. Όχι εσύ μόνο, μα και όλοι οι Φιλίδωνοι που θέλετε φαΐ, ύπνο, ξεκούραση, βόλτες, διακοπές και τίποτα άλλο, χωρίς να σκέφτεστε το έγκλημά σας το μεγάλο. Ποιο? Ο Χριστός κλαίει για την αδιαφορία σας, γιατί δεν σκέφτεστε την ουράνια πορεία σας. Δεν ετοιμάζεστε για αυτήν πυρετοδός και δεν πιστεύετε πως αυτή είναι η οδός, η τεθλιμμένη και όχι αυτή της κάθε απόλαυσης. Χωρίς θυσίες θα βρεθείτε όλοι στην κόλαση. Ρώτησε στον αγωνιστή πνευματικό, ψυχή μου, τι πρέπει εσύ να κάνεις για να γιάσεις? Ξυπνάς, κοιμάσαι, ζήσεις βάρος δυστυχώς της γης που σε έφερε να εργαστείς εδώ ο πλάστης. Τα χέρια του Ιησού Χριστού τρυπήθηκαν για να θεραπευτούνε τα δικά σου. Το στήθος του επίσης του το τρύπησαν για να πληθεί από τις αμαρτίες η καρδιά σου. Τα πόδια στον Σταυρό πάνω τα κάρφωσαν για να επιστρέψεις από τον δρόμο της κακίας. Το ξέρεις πως δικαιώματα δεν έχετε χωρίς να κάνετε για τον πλησίον μια θυσία. Ποιος τον δικαίωσε τον σαρκωμένο τον Θεό? Και συζητάτε όλοι να δικαιωθείτε? Απαρνηθείτε κάθε δόξα και τιμή, τη χάρη του Σταυρού για να τη δείτε. Δεν έχετε καρδιά χωρητική, γι' αυτό δεν παίρνετε και ό,τι του ζητάτε. Δεν τον αφήνετε να περπατήσει μέσα εκεί. Ναι, λέτε ψέματα ότι τον αγαπάτε. Είναι η καρδιά σας μέχρι πάνω στουμπομένη, από τα κοσμικά τόσο πιεσμένη, που δεν σας έμεινε στάλα κενό αέρος. Πώς να μπει μέσα του Κυρίου σας ο έρος? Αδειάστε την και στην κατάλληλη στιγμή δεν θα καθυστερήσει ο Χριστός μας, ούτε ένα δευτερόλεπτο μέσα θα μπει να πραγματώσει πόθους και το κάθε τι που
που του ζητήσατε και είναι για καλό σας. Κάνετε τον σταυρό σας ενσυνείδητα, ξεθάψτε τον απ' των παθών τα μνήματα. Τότε μόνο θα τον νιώσετε ελαφρύ και θα έρθει η χάρη του αμέσως να σας βρει.